Πλεύρη και τον κύριο Κοντογιάννη, να τους δούμε κιόλας. Ναι. Με το Λαϊκό Ορθόδοξο Συναγερμό και με την Δημοκρατική Συμμαχία. Καλημέρα και στους δύο. Καλή σας ημέρα. Να ξεκινήσουμε από τον κύριο Πλεύρη. Βέβαια, είναι κοινό το ερώτημα, έτσι, για να βάλουμε έναν κώδικα συνεννόησης. Από το θέμα των ημερών, κύριε Πλεύρη, νομίζω είναι και το πεδίο που τουλάχιστον μέχρι πρότινος ήταν το προνομιακό σας πεδίο, αλλά φαίνεται ότι τώρα λίγο πολύ κερδίζει πόντους η Χρυσή Αυγή σε αυτό και δεν ξέρω πόσο σας αναγκάζει να μετατοπιστείτε ακόμη πιο δεξιά ή ακόμα πιο ακραία ή μάλλον ακραία. Κοιτάξτε, γιατί εμείς στο συγκεκριμένο θέμα, αν εννοείται τη λαθρομετανάστευση, έχουμε μια σαφή πορεία από το 2002 που υπάρχουμε, την έχουμε βάλει σε ένα συγκεκριμένο πλαίσιο. Πιστεύουμε ότι η ελληνική κοινωνία δεν αντέχει άλλο. Χαιρόμαστε που όταν τα λέγαμε αυτά συνήθως ήμασταν η παραφωνία και γι' αυτό κυρίως το θέμα είχαμε χαρακτηριστεί ως ακραίοι και στην πορεία βλέπουμε ότι σιγά σιγά το σύνολο του πολιτικού συστήματος, τουλάχιστον στο επίπεδο αντίληψης, δεν λέω στο επίπεδο των προτάσεων που λέμε εμείς, το αποδέχεται. Από εκεί και πέρα εμείς θεωρούμε ότι τα προβλήματα αυτά δεν λύνονται ούτε με την αυτοδικία, ούτε με τον κοινωνικό αυτοματισμό. Και όσο η πολιτεία δεν παίρνει τα μέτρα που θα ανακουφίσουν τις περιοχές είτε της Αθήνας είτε γενικότερα της χώρας, αυτομάτως το πρόβλημα θα αυξάνεται και αντίστοιχα θα αυξάνονται και αυτοί που καλούν τον κόσμο σε κοινωνικούς αυτοματισμούς. Τι λέμε εμείς λοιπόν? Λέμε ασφαλή φύλαξη των σύνορων, πολιτικές επαναπρόθεσης και όχι ένταξης, δηλαδή να το πούμε απλά πολιτικές απελάσεων, είναι μια λέξη που δεν είχε καλά, αλλά αυτό σημαίνει επαναπρόθεση και αντίστοιχα συνεργασία με την Ευρωπαϊκή Ένωση ώστε στο κομμάτι που υπάρχει και δεν μπορεί να επαναπροωθηθεί αναλογικά να πάει στους πληθυσμούς της Ευρώπης ώστε να μην επιβαρύνεται μια μόνο χώρα. Επειδή μιλήσατε για το θέμα της φύλαξης των συνόρων και επειδή είχαμε και την πρόταση από τη Χρυσή Αυγή για επαναρκοθέτηση της περιοχής του Εύρου, εσείς συμφωνείτε? Είναι ένα μέτρο φύλαξη των συνόρων αυτό? Θα σας πω, εμείς το πόρισμα που είχαμε γράψει και μάλιστα ήταν ο Άδωνης ο Γεωργιάδης τότε από το λαό στο μεταναστευτικό, είχαμε αναφέρει ότι κακώς τότε είχαν φύγει οι νάρκες, γιατί οι νάρκες είναι κάτι το οποίο ήταν αποτρεπτικό. Από εκεί και πέρα τώρα, η ασφαλή φύλαξη των συνόρων δεν σημαίνει αναγκαστικά απώλεια ανθρωπίνων ζώων, να το ξεκαθαρίσω, αλλά σημαίνει ότι η φύλαξη θα πάει σε ένα στάδιο πιο μέσα. Συμφωνείτε να παραμείνουν... Ακούστε τι γίνεται. Συμφωνείτε να παραμείνουν οι νάρκες, γιατί γίνεται μια εκστρατεία για να μην υπάρχουν νάρκες πουθενά, όχι μόνο στην Ευρώπη. Μα φύγαν οι νάρκες. Ναι, βέβαια η σύμβαση της ΟΤΑΒΑ, που κακώς πιστεύουν πολλοί, σου δίνει το δικαίωμα, όταν η άλλη χώρα δεν το τηρεί αυτό, να μπορείς να βάλεις. Η Τουρκία δεν το τηρεί στα σύνορά της τα ανατολικά. Συνεπώς θα μπορούσες και με τη σύμβαση του ΤΑΒΑ να μην είχες πρόβλημα. Δεν λέω όμως, προσέχτε να μην μείνουμε εκεί. Το πρόβλημα που είναι? Το πρόβλημα είναι ότι ό,τι και να βάλεις, αφού η πολιτική είναι ο άλλος, έρχεται και παραδίδεται. Δηλαδή είναι παραμύθι να λέμε στον κόσμο ότι η φύλαξη των συνόρων από μόνη της λύνει. Ο λαθρομετανάστης έρχεται να παραδοθεί, διότι με το που παραδοθεί έχει μπει σε ευρωπαϊκό έδαφος. Το θέμα λοιπόν είναι η φύλαξη να πάει ένα στάδιο πιο πέρα, στα τουρκικά χωρικά ύδατα, στα νερά και στο έδαφος, ώστε να μην μπαίνει σε ευρωπαϊκό χώρο. Αυτό πώς γίνεται όμως? Εκεί είναι σε άλλα, όπως είπατε και εσείς, χωρικά ύδατα. Αυτό γίνεται ότι η Frontex στα πλαίσια της συνεργασίας με την Τουρκία, η Τουρκία μπορεί να μην αποδέχεται μεν τις επαναπροωθήσεις, αλλά άμα υπήρχε μια σοβαρή πίεση από την Ευρωπαϊκή Ένωση θα μπορούσε να αποδεχτεί την παρουσία της Frontex στα δικά της χωρικά ύδατα. Δηλαδή ώστε η σύλληψη να μην γίνεται σε ευρωπαϊκό έδαφος. Λέτε ότι αυτή η πίεση που ασκείται στην Ελλάδα, να γίνεται στο έδαφος της Τουρκίας που δίνεται στην Ελλάδα με τα 240 εκατομμύρια, να δοθεί για παράδειγμα στην Τουρκία. Θα μπορούσε να γίνει και έτσι. Εμένα με ενδιαφέρει να μην μπαίνει κόσμος εδώ. Τα χρήματα, όσα και να σου δώσουν, είναι ένα κομμάτι. Το θέμα είναι, μπορείς τη φύλαξη να την κάνεις σε επόμενο στάδιο, να μην είναι στα ελληνικά? Γιατί στα ελληνικά θα παραμείνουν εδώ πέρα. Μην κοροϊδευόμαστε. Όλο να το πιάσουμε, θα έρχεται ο άλλος στο φράχτη και θα σου λέει «Γεια σου, ήρθα, παραδίδομαι». Το θέμα είναι αυτό να γίνεται στην πλευρά της Τουρκίας. Κύριε Κοντογιάννη, μια συζήτηση προσχηματική λίγο πριν τις εκλογές ή μια συζήτηση που πραγματικά θα φτάσει και σε ένα αποτέλεσμα και θα δούμε μια πολιτική να εφαρμόζεται σχετικά με το συγκεκριμένο θέμα? Το κακό είναι ότι η συζήτηση αυτή γίνεται πριν τις εκλογές και θα δείτε να ακούγονται περίεργες... Αν μπορούμε να ακούμε λίγο πιο δυνατά τον κύριο Κοντογιάννη. Κύριε Κοντογιάννη, λίγο την κατανόησή σας, δεν σας ακούμε πολύ καλά. Πολύ αχνά σας ακούμε. Αχνά θα σας βλέπουμε, αλλά σας ακούμε. Αυτά τα προβλήματα δεν είναι ότι καλύτερο να συζητούνται πριν από τις εκλογές μόνο. Αυτά τα προβλήματα είναι ουσιαστικά προβλήματα και πρέπει να αντιμετωπίζονται καθ' όλη τη διάρκεια της τετραετίας.
Ο κύριος Πλεύρης έθεσε ένα ζήτημα ουσιαστικό, το ρόλο της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Πιστεύω ότι η Ευρωπαϊκή Ένωση μπορεί να δραστηριοποιηθεί ενεργότερα στην αντιμετώπιση του προβλήματος. Όχι μόνο σε ό,τι αφορά τα χρήματα που πρέπει να δοθούν στη χώρα μας για την επαναπροώθηση των παρανόμως εισερχομένων μεταναστών, αλλά κυρίως στο να παραδεχθεί εν της πράγμαση, όχι μόνο στη θεωρία, ότι τα σύνορα της Ελλάδος είναι σύνορα της Ευρώπης και οφείλει και η ίδια να συμβάλλει στην φύλαξη αυτών των συνόρων. Έπειτα, είναι το μέγα ζήτημα της αναθεώρησης της συνθήκης Δουβλίνο 2. Καταλαβαίνετε ότι είναι ένας συνδυασμός θεμάτων όπου δεν μπορούν να λυθούν σε μία προεκλογική περίοδο. Δεν μπορεί να αντιμετωπιστεί τώρα και ούτε βοηθάει το πρόβλημα, την επίλυση του προβλήματος, το να καταθέτει ο καθένας κάποια πρόταση που... Ωστόσο, έχει ανοίξει, κύριε Κοντογιάννη, μία συζήτηση. Έχουν συζητηθεί και χώροι, έχουν μπει στην συζήτηση αυτή και οι τοπικές κοινωνίες. Όλοι περιμένουν να δουν ποιες θα είναι οι περιοχές όπου θα γίνουν αυτά τα στρατόπεδα. Υπάρχει ένταση. Η πόλωση αυτή εν ώψη προεκλογικής περίοδου θα γίνει ακόμα πιο έντονη. Θα γίνει πιο έντονη. Και αν θέλετε να σας πω και κάτι, πρώτα πρέπει να δούμε το πρόβλημα στις περιοχές που υπάρχει και μετά να το δούμε σε περιοχές όπου ουσιαστικά δεν υφίσταται στο βαθμό τον ίδιο με κάποιες άλλες. Δηλαδή, σαφέστατα το πρόβλημα είναι μεγαλύτερο και στην περιοχή των Αθηνών και στην περιοχή των συνόρων. Δεν είναι το ίδιο με την περιοχή, ας πούμε, της Λακωνίας ή της Μεσσηνίας. Καταλαβαίνετε λοιπόν ότι ανοίγοντας το θέμα αυτή τη στιγμή στην προεκλογική περίοδο, που για μένα έπρεπε να έχει ανοίξει εδώ και χρόνια, όχι τώρα, εδώ και χρόνια και να έχουν βρεθεί λύσεις. Αλλά σας λέω ότι το πακέτο των λύσεων έχει πολλές παραμέτρους. Δεν είναι μόνο να φτιάξει. Ωραία, λοιπόν, κύριε Κοντογιάννη, υπάρχουν κερδισμένοι και χαμένοι από τη συζήτηση που γίνεται σε αυτό το χρόνο? Γιατί δεν νομίζω ότι θα δοθεί λύση πριν από τις εκλογές και αρκετά μετά τις εκλογές. Σαφώς. Βρίσκεται χαμένους και κερδισμένους? Εγώ νομίζω ότι η συζήτηση, θα συμφωνήσω μαζί σας ότι η συζήτηση αυτή την περίοδο δεν θα δώσει λύσεις. Διότι τα κόμματα που συγκυβερνούν αυτή τη στιγμή δεν πρόκειται να έρθουν σε αντιπαράθεση με τις τοπικές κοινωνίες για καθαρά εκλογικούς λόγους. Καταλαβαίνετε λοιπόν ότι ούτε καν τα ωφέλη μπορεί να αντιληφθεί, που υπάρχουν και ωφέλη, υπάρχουν και αρνητικές συνέπειες. Ο κύριος Γουρός όμως πριν από το Πασόκ βγήκε και είπε: ορίστε, εγώ δέχομαι να γίνει. Πρέπει να το κάνουμε όλοι. Ο κύριος Γουρός αντιμετωπίζει η Αθήνα ένα τεράστιο πρόβλημα και μπορεί να κατανοήσει. Υπάρχουν όμως άλλες περιοχές οι οποίες, ακριβώς επειδή είναι προεκλογική περίοδος, θα πιέσουν τις πολιτικές ηγεσίες των κομμάτων που κυβερνούν αυτή τη στιγμή και θα δείτε ότι θα υπάρξουν επαναχωρήσεις. Γι' αυτό ακριβώς το λόγο λέω ότι δεν είναι η καταλληλότερη περίοδος αυτή που άνοιξε το ζήτημα. Έπρεπε να έχει ανοίξει εδώ και καιρό, εδώ και χρόνια και εν πάση περιπτώσει πρέπει, οπωσδήποτε πρέπει να δοθεί λύση. Δεν αντέχει άλλο ούτε η Αθήνα, ούτε η Θεσσαλονίκη, ούτε τα μεγάλα αστικά κέντρα αυτό το χάλι που υπάρχει σε ολόκληρες συνοικίες που κινδυνεύουν να δημιουργηθούν γκέτο. Είναι σαφές αυτό, κύριε Κοντογιάννη. Και να μην μπορείς να βγεις έξω. Πάντως, αν μου επιτρέπετε, κύριε Πλεύρη, είναι σε εσάς και να ρωτήσω κιόλας, παράλληλα, πριν κάνετε και το σχόλιο σας. Η διασπορά των μεταναστών σε διάφορες περιοχές της χώρας είναι μία λύση? Ακούστε τι γίνεται. Κάποιος θα μπορούσε να πει ότι όταν ζητάς από την Ευρώπη να πάρει ένα κομμάτι, άρα να έχεις αναλογική ποσόστοση, αντίστοιχα και εσύ πρέπει να το ξεκινήσεις. Όμως, πού είναι το πρόβλημα? Ο νόμος ο οποίος έχει ψηφιστεί και αναφέρεται στους ότι το ανώτατος χρόνος φύλαξης εκεί πέρα μπορεί να είναι 6 μήνες και σε εξαιρετικές περιπτώσεις να πάει 12, άρα λέμε 12 μήνες. Εάν είχαμε ένα σοβαρό κράτος, που δυστυχώς αυτό σκέφτονται οι τοπικές κοινωνίες, όπου θα μαζευόντουσαν οι μετανάστες, όσοι ήταν να πάρουν άσυλο θα παίρνανε, οι άλλοι θα επαναπροωθούνταν, πιστέψτε με, δεν θα αντιδρούσε καμία τοπική κοινωνία. Τι σου λένε όμως οι τοπικές κοινωνίες και στο λένε με το δίκιο τους? 12 μήνες θα έχεις εσύ τα 3.000 άτομα, εσύ δεν θα μπορέσεις να κάνεις τίποτα, γιατί αυτό μου έχεις αποδείξει μέχρι τώρα. Θα βγουν αυτοί, θα πάνε στην τοπική κοινωνία για να μπουν 3.000 άλλοι. Συνεπώς, η λύση πρέπει να είναι συνολική. Τα στρατόπεδα και η διασπορά έχουν νόημα εάν αντίστοιχα λειτουργούν και οι μηχανισμοί επαναπρόθεσης, ώστε να μην πούμε μεταφέρουμε το ένα πρόβλημα από τη μία περιοχή στην άλλη.
Η επαναπρόθεση θα λειτουργήσει με συνεργασία με την Ευρωπαϊκή Ένωση, αλλά και με μια πολιτική αντικινήτρων. Δηλαδή, είναι αυτό που το λέμε και πολλές φορές δεν ακούγεται και ευχάριστο. Αυτός που έρχεται εδώ πέρα θα πρέπει να καταλάβει ότι το κοινωνικό κράτος το ελληνικό δεν είναι για αυτόν που βρίσκεται παράνομα. Να πέσει το μήνυμα ότι η Ελλάδα δεν είναι ένας φιλικός προορισμός. Μην πηγαίνουμε από την Ελλάδα να βρούμε άλλο τρόπο να πάμε στην Ευρώπη. Αν δεν γίνει αυτό, ακόμα και το Δουβλίνο 2 να καταργηθεί, θα πέφτουν σφραγίδες. Δηλαδή θα σου φεύγει αυτός ο κόσμος και θα μπαίνει άλλος τόσος κόσμος μέχρι να σε πετάξουν εκτός. Πολύ σημασία και ο πολιτικός χρόνος, τον οποίο, όπως είπαμε, ξεκίνησε αυτή η συζήτηση. Αν μου επιτρέπετε λίγο, κύριε Κοντογιάννη, εάν πιστεύετε ότι η Χρυσή Αυγή. Αν δείτε αυτή τη στιγμή. Αν πιστεύετε ότι η Χρυσή Αυγή είναι μεγάλη κερδισμένη από αυτή τη συζήτηση και από την. Γιατί βλέπω και πολύ εξαγριωμένους κατοίκους. Ότι θα βγει μεγάλη κερδισμένη από αυτή τη συζήτηση. Εγώ κυκλοφορώ σε όλες αυτές τις περιοχές, και στην Κυψέλη και στα Πατήσια και στον Άγιο Παντελεήμονα. Θεωρώ ότι το να λέμε ότι κάποιος είναι κερδισμένος ή χαμένος, προφανώς αναλόγως με την πολιτική το καθένας κερδίζει. Εμείς θεωρούμε ότι επειδή έχουμε μια συνολική πρόταση, την οποία έχουμε καταθέσει από το 2007 που μπήκαμε στη Βουλή, για τη λύση του μεταναστευτικού με ρεαλιστικούς όρους και με όρους όσο εξαγριωμένος και να είναι κάποιος, αντιλαμβάνεται ότι το πρόβλημα δεν λύνεται με το να χτυπηθούν 5-6 λαθρομετανάστες, αλλά με το να υπάρχει μια αρρύθμιση ρεαλιστική που αν εφαρμοστεί θα γίνουν οι επαναπροωθήσεις. Άρα πιστεύω ότι και στρατηγικά, πέρα από την οργή, στο τέλος εμείς θα το κερδίσουμε αυτό το στοίχημα. Λοιπόν, το οποίο το έχουμε αναδείξει κι άλλωστε. Πάμε σε μια εκλογική αναμέτρηση για να αλλάξουμε λίγο την ατζέντα, λίγο να μην μείνουμε στο μεταναστευτικό. Να πούμε έτσι κανένα 2-3 άλλα πράγματα. Μια κουβέντα μόνο να πω. Ναι. Επισημαίνω απλώς ότι όλοι αυτοί στους οποίους αναφερόμαστε, οι υπεράνομα εισερχόμενοι, βλέπετε ότι σε ό,τι αφορά τα αντικίνητρα που είπε και ο κ. Πλεύρης, βλέπετε ότι αν πάνε σε ένα νοσοκομείο έχουν δωρεάν περίθαλψη, δωρεάν τα πάντα. Ενώ ένας Έλληνας δεν έχει. Λοιπόν, κάπου πρέπει να υπάρξει μια εξισορρόπηση. Και βέβαια πρέπει να ενισχυθεί η ξέρετε, μην κάνουμε τη διάκριση. Όλοι έχουν. Όποιος πάει σε ένα νοσοκομείο και καλά γίνεται έτσι, και όποιος έχει την ανάγκη της ιατρικής βοήθειας, έτσι όπως είναι το σύστημα, όλοι έχουν την βοήθεια. Δεν μπορεί να λειτουργεί σε βάρος των Ελλήνων. Τώρα, καλά, πώς λέτε ότι σε βάρος των Ελλήνων. Δύο μονάδες το έλλειμμα όμως είναι από αυτό. Εκεί να είναι η συζήτηση. Ναι, αλλά άμα φτάσουμε να χάσουμε την ανθρωπιά μας για να σώσουμε το έλλειμμα. 6 δισεκατομμύρια μέτρα είναι, να ξέρουμε τι είναι. Πείτε το στον κόσμο που μας ακούει ότι είναι 6 δισεκατομμύρια μέτρα. Αν ήσασταν γιατρός. Αυτή τη στιγμή. Αν ήσασταν γιατροί, δεν μάλλον. μπορεί όμως ο Έλληνας που υποφέρει. Βεβαίως θα δώσω τις υπηρεσίες μου. Αλλά καταλάβετε κάτι, ότι δεν μπορεί ο Έλληνας που υποφέρει και είναι άνεργος να αναγκάζεται να πληρώνει και κάποιος που έρχεται παράνομα στη χώρα να τα βρίσκει όλα. Όχι. Και είναι και ένα κίνητρο αυτό. Μισό λεπτό. Εγώ σας λέω και στα αντικίνητρα αυτό που λέτε αν είναι γιατρός. Εγώ καταλαβαίνω την έκτακτη περίπτωση. Δεν μπορώ να καταλάβω τη μακρόχρονη νοσηλεία. Αυτή τη στιγμή υπάρχουν πληθυσμοί εδώ πέρα που έχουν υπατήτηδα και έρχονται ξαφνικά, παραδίδονται για να μείνουν 6 μήνες σε ένα ελληνικό νοσοκομείο και η θεραπεία τους να στοιχίζει γύρω στα 4 με 5 εκατομμύρια ευρώ. Αυτό το κόστος γιατί πρέπει να το υποστηρίζετε. Ζητάμε παραπάνω αστυνόμευση. Επειδή συμφωνείτε σε αυτό εσείς, θα διαφωνήσουμε εμείς μαζί σας και θα πω ότι... και οι αστυνομικοί δεν πληρώνονται γι' αυτό. Ωραία. Θα περίμενα η πολιτική σας να είναι στο να βελτιωθούν τα πράγματα και για τους Έλληνες και όχι να χαλάσουν για τους μετανάστες και τους παράνομους. Ακριβώς αυτό είπαμε. Προφανώς δεν το καταλάβατε. Προφανώς δεν το καταλάβατε. Λέμε να βελτιωθούν τα πράγματα στους Έλληνες, αλλά δεν μπορεί να υπάρχουν 2 μέτρα και 2 σταθμά. Ωραία, φτάσαμε επομένως στην οικονομική συζήτηση, γιατί εκεί είναι το. Και τι μπορεί να αλλάξει. Πάμε σε μια εκλογική αναμέτρηση με 12, 13, 14 κόμματα. Δεν ξέρω με πόσες πολιτικές διαφορετικές βέβαια, και αυτό είναι ένα ερώτημα. Δηλαδή, αν θα έχουμε και 12, 13, 14 διαφορετικές πολιτικές προτάσεις να επιλέξουμε. Και δεν ξέρω αν πραγματικά ο κόσμος και σε αυτές τις εκλογές, οι οποίες θεωρούνται κρίσιμες και ενδιαφέρουσες όσον αφορά στο γεγονός ότι θα είναι μεταβατικές, λένε πολλοί, και θα δούμε κάτι διαφορετικό, έχει αυτή τη στιγμή την επιλογή και τη γνώση όλων των προτάσεων αυτών για να επιλέξει. Θεωρείτε ότι βολεύει αυτό τα μικρά κόμματα, κύριε Κοντογιάννη? Να βολεύει τι, δηλαδή, να βολεύει αυτό το χάος που υπάρχει λίγο πολύ. Και ότι πάμε έτσι σε μια αναμέτρηση που δεν είναι ξεκάθαρα κάποια πράγματα. Δεν το αντιμετωπίζουμε γιατί είμαστε ίσως το μόνο κόμμα μέσα στη Βουλή, αν εξαιρέσουμε το ΚΚΕ, η Δημοκρατική Συμμαχία, το οποίο από την πρώτη στιγμή της ίδρυσής της μέχρι σήμερα έχει σταθερή θέση για το τι πρέπει να γίνει και βλέπετε ότι πολλές φορές
η θέση που εκφράζουμε υιοθετείται μετά από άλλα κόμματα και γίνεται ακόμα και σημαία τους, θα έλεγα. Όπως στην περίπτωση με το ότι πρέπει να υπάρξει ένα σχέδιο Marshall για τη χώρα μας, όπως στην περίπτωση το ότι πρέπει να υπάρξει ρύθμιση των στεγαστικών δανείων ή όπως στην περίπτωση που το λέγαμε από την αρχή, αλλά δυστυχώς δεν το άκουγαν, ότι αντί να κόβουμε μισθούς και συντάξεις, να περιορίσουμε τις δαπάνες του δημοσίου. Προεκλογικές συνεργασίες κομμάτων που συμφωνούν στα βασικά θα έπρεπε να είχαμε σε αυτή την αναμέτρηση. Εκείνο που έχουμε πει εμείς ως Δημοκρατική Συμμαχία, εκείνο που προτείνουμε είναι ότι επειδή είναι εμφανές πλέον και δεν χρειάζεται να κοροϊδεύουμε κανέναν, δεν πρόκειται να υπάρξει αυτοδύναμη κυβέρνηση. Συνεργασίες θα υπάρξουν μετά τις εκλογές. Θα έπρεπε να έχουμε όλα τα κόμματα την εντιμότητα να δώσουμε 5-10 θέσεις, ένα προγραμματικό πλαίσιο πάνω στο οποίο θα συμφωνήσουμε σε μια συνεργασία μετεκλογικά. Δεν είναι ανάγκη να υπάρξει προεκλογική συνεργασία, αλλά ένα πλαίσιο θέσεων, αρχών, προγραμματικών θέσεων που θα μπορούσε κανείς να συμφωνήσει μετεκλογικά, θα πρέπει να είναι σε γνώση του ελληνικού λαού, ούτως ώστε να ξέρει ο ελληνικός λαός κύριε Κοντογιάννη, η μετεκλογική συνεργασία προϋποθέτει ίσως στη Βουλή και με βάση τις δημοσκοπήσεις το κόμμα σας δεν φαίνεται, δηλαδή ζορίζεται πάρα πολύ. Ακούγονται διάφορα. Ακούστε, εμείς έχουμε τις δημοσκοπήσεις της καθημερινής επαφής. Ο κύριος Τζιτζικώστας, με ρωτήσατε κάτι, θέλετε να σας απαντήσω? Να ολοκληρώσω λίγο για να απαντήσετε συνολικά. Επιστροφή της Δώρας Μπακογιάννη και των στελεχών της στη Νέα Δημοκρατία. Τι απαντάτε σε αυτό? Γιατί έχετε ακούσει εσείς κάποια τέτοια πρόταση? Ναι, από τον κύριο Τζιτζικώστα. Για παράδειγμα, λέει τώρα χρειάζεται συστράτευση. Δεν περισσεύει. Είναι αρχηγός της Νέας Δημοκρατίας ο κύριος Τζιτζικώστας. Είναι ένας τέλεχος, εντάξει. Τώρα σας λέω ότι. Εγώ ήξερα ο Καραμανλής όταν ήθελε να κάνει πανστρατιά και να ενώσει τη Νέα Δημοκρατία, όταν είχαν διαγραφεί κορυφαία στελέχη όπως ο Γιώργος Σουφιάς, δημοσίως βγήκε και απίφθινε πρόσκληση. Δεν υπάρχει τέτοια διάθεση του Αντώνη Σαμαρά, διότι εάν υπήρχε δεν θα εξωθούσε τα πράγματα στην πολυδιάσπαση της Νέας Δημοκρατίας και προς τη μία πλευρά και προς την άλλη. Αυτά είναι για το παρελθόν. Αν στο μέλλον υπήρχε. Αυτή τη στιγμή είμαστε πριν τις εκλογές, 1,5 μήνα περίπου πριν τις εκλογές. Εμείς κατεβαίνουμε με ψηφοδέλτια σε ολόκληρη την Ελλάδα, με συγκεκριμένο πρόγραμμα, με συγκεκριμένες θέσεις. Είμαστε βέβαιοι για την είσοδό μας στη Βουλή, διότι βλέπουμε την επαφή που έχουμε με τον κόσμο και επιτρέψτε μου να αμφισβητήσω πολλά στις δημοσκοπήσεις με τον τρόπο που γίνονται, διότι θεωρώ και σε ορισμένες περιπτώσεις φτάνουν να είναι αντιεπιστημονικές, αλλά δεν το αφήνω αυτό στην άκρη. Η δημοσκόπηση μεγάλη θα είναι στις 6 Μαΐου, εφόσον έχουμε τις εκλογές στις 6 Μαΐου. Και θα δείτε ότι η Δημοκρατική Συμμαχία όχι μόνο θα είναι στη Βουλή, αλλά θα έχει και ρυθμιστικό ρόλο στο σχηματισμό της επόμενης κυβέρνησης. Πάντως, κύριε Κοντογιάννη, θα συμφωνήσετε, φαντάζομαι, ότι είναι οξύμορο να βλέπουμε στελέχη της Νέας Δημοκρατίας που καταψήφισαν το μνημόνιο να επιστρέφουν στο κόμμα της Νέας Δημοκρατίας, ενώ και εσείς οι οποίοι προέρχεστε από το χώρο της Νέας Δημοκρατίας να έχετε ψηφίσει το μνημόνιο, αλλά να βρίσκεστε εκτός του κόμματος. Για μένα το πιο. Θα συμφωνήσω. Ο κόσμος δηλαδή είδατε τι βλέπει κάθε αλλά για μένα το πιο οξύμορο, ξέρετε ποιο είναι? Το πιο οξύμορο είναι ότι αναγκάζονται βουλευτές, που βουλευτής σημαίνει βάσει του συντάγματος, ότι έχει ελεύθερη βούληση, ότι λέει ελεύθερα τη γνώμη του. Ναι, να παίρνει μια, και κατοχυρώνεται αυτό από το Σύνταγμα, να κάνει επιστολές με τα μέλιας, συγγνώμης, για να σώσει την έδρα του. Δέχονται και πολύ μαρκάρισμα. Κύριε Πλεύρη, πιεστήκατε να κρατήσετε μια στάση άλλη από αυτή που θα θέλατε εξαιτίας από αυτό που επέβαλε το κόμμα σας? Γιατί ήσασταν ένα από τα ονόματα του Λαϊκού Ορθόδοξου Συναγερμού που βρίσκονταν κοντά στην πόρτα, λέγανε οι πληροφορίες. Και άλλοι λένε πολύ κοντά στην Νέα Δημοκρατία. Να μείνετε μέσα, να βγείτε απ' έξω. Διάφορα. Στην πόρτα δεν βρισκόμουν ποτέ, απλώς εγώ είχα κάποιες ενστάσεις για τη στάση μας στη Δανειακή Σύμβαση αναφορικά με το μη τυχόν αλλάξει ο προσανατολισμός του κόμματος, δηλαδή δεν μείνει πιστός σε έναν ευρωπαϊκό προσανατολισμό. Ωστόσο υπήρξαν κάποιες ενστάσεις μέσα στη Δανειακή Σύμβαση, οι οποίες έχουν να κάνουν κυρίως με τεχνικά αλλά πολύ σοβαρά θέματα, όπως είναι το Βρετανικό Δίκαιο και το έλλειμμα αυτού της εθνικής κυριαρχίας, και γι' αυτόν τον λόγο ακολούθησα και την κομματική γραμμή. Αλλά θα συμφωνήσω με αυτό που λέει ο κ. Κοντογιάννης, ότι σε εποχές
που ο βουλευτής παίζει με τη συνείδησή του, δεν είναι ένα νομοσχέδιο τέλος πάντων που έρχεται για το ασφαλιστικό ή ένα νομοσχέδιο που έρχεται για την παιδεία και ενδεχομένως μπορεί να πει βάζω πίσω τη συνείδησή μου. Σε αυτές τις εποχές θα προσφέρουμε όλοι οι βουλευτές καλή υπηρεσία στον τόπο αν δεν λειτουργούμε με συντεταγμένες γραμμές και κουτάκια, εάν λειτουργούμε με τη συνείδησή μας. Αυτή η πολυδιάσπαση που λέτε. Ναι, επειδή πολλά άλλαξαν στην πορεία, δηλαδή είδαμε βουλευτές που υπερασπίζονται το μνημόνιο 1, μετά φύγαν. Παραμένετε στο Λαϊκό Ορθόδοξο Συναγερμό, γιατί πολλά ακούστηκαν και για μεταγραφή σας στη Νέα Δημοκρατία, δηλαδή μέχρι και πρόσφατα. Βεβαίως παραμένω. Δηλαδή, εδώ πέρα με έχετε καλέσει εδώ πέρα και ξεκινήσει η προεκλογική περίοδος. Βεβαίως και παραμένω στο Λαϊκό Ορθόδοξο Συναγερμό. Και ούτε υπήρξε. Βεβαίως και παραμένω. Και ούτε υπήρξε θέμα. Πολλά από αυτά που γράφηκαν ήταν και κατευθυνόμενα. Απλώς είναι αυτό που λέμε. Όταν κάποιος έχει μια ένσταση και μια διαφορετική άποψη, δεν σημαίνει αναγκαστικά ότι είναι ούτε αντάρτης ούτε έχει φύγει από το κόμμα. Όμως, αυτό που θεωρώ είναι σημαντικό, ειδικά η πανσπερμία κομμάτων που υπάρχει, έχει για μένα δύο χαρακτηριστικά που πρέπει να προσέξουμε. Το πρώτο, το γεγονός ότι παρόλη την ύπαρξη 10-11 κομμάτων με πιθανότητες εκλογής, βλέπουμε ότι πάλι ένα μεγάλο μέρος του κόσμου δεν εκφράζεται. Άρα βλέπουμε ότι υπάρχει μια απονομιμοποίηση σε εισαγωγικά όλου του πολιτικού συστήματος. Είναι περίεργο σε 12 κόμματα να μην βρίσκει κάποιος. Αυτό το ρωτάμε, κύριε Πλεύρη. Όπως επίσης το δεύτερο για εμένα που είναι σημαντικό. Σε στιγμές ριζοσπαστικοποίησης. Ναι, αμέσως τελειώνω. Σε στιγμές ριζοσπαστικοποίησης όπως είναι σήμερα, η πανσπερμία αυτή δεν θα κρατήσει για πολύ καιρό. Η ριζοσπαστικοποίηση ιστορικά έχει δείξει ότι δημιουργεί δύο στρατόπεδα. Άρα θεωρώ ότι μπορεί σε αυτές τις εκλογές να έχουμε αυτή την πανσπερμία, οι επόμενες όμως θα κάνουν τις ζυμώσεις και θα υπάρξουν δύο ισχυροί πόλοι. Της δεξιάς, έτσι, αυτό που έχει. Το κέντρο παίζεται. Ίσως το δίλημμα δεν θα είναι τόσο δεξιά, αλλά ευρωπαϊκή προοπτική, εκτός Ευρώπης. Εκεί πέρα δεν είναι αναγκαστικά στενά. Και λαϊκισμός ή υπευθυνότητα. Γιατί δεν μπορεί να πάμε σε εκλογές με το σύνθημα μνημονιακή-αντιμνημονιακή. Γιατί το μνημόνιο εφαρμόζεται. Είτε το θέλουν κάποιοι είτε δεν το θέλουν. Εφαρμόζεται. Μα έχουμε και αντιμνημονιακούς από τις δύο πλευρές. Δεν ξέρουμε την επόμενη μέρα τι προσφέρει ο καθένας, τι λύσεις προσφέρει για τη χώρα. Ο κύριος Πλεύρης έχει την ίδια θέση με τον κύριο Κουβέλη, ας πούμε. Είναι αντιμνημονιακοί και οι δύο. Αλλά συμφωνούν στην ευρωπαϊκή προοπτική. Είναι διαφορετικές προσεγγίσεις. Και ο κύριος Ζώης είναι αντιμνημονιακός λόγω χάρη. Άλλος ο κύριος Ζώης, άλλος ο κύριος Τσίπρας. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Το θέμα είναι η επόμενη μέρα. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Και τι προτάσεις καταθέτει το κάθε κόμμα για να βγει η χώρα από την κρίση. Να είστε καλά. Η προεκλογική περίοδος δεν άρχισε επίσημα, κύριε Πλεύρη, οπότε μπορεί να τα ξαναπούμε. Σας ευχαριστούμε πολύ που σας είχαμε σήμερα έτσι μαζί μας. Και εσάς, κύριε Κοντογιάννη, πάρα πολύ. Ελπίζω να τα ξαναπούμε. Να είστε καλά.